Γεια σας μάγκες, τι κάνετε, ελπίζω να είστε όλοι πάρα πολύ καλά. Αυτό το κανάλι πρώτο φτιάχτηκε από μένα, καινούριο είναι. Σε αυτό το κανάλι θα παίζουμε Roblox, γενικά θα παίζουμε πιο πολύ Rivals, όπως βλέπετε εδώ πέρα. Θα παίζουμε και διάφορα παιχνίδια, δηλαδή άλλες χαζομάς, δηλαδή fake στη Λεμπρίνα, fake Garden, αλλά θα παίζουμε και με φίλους μου και γενικά θα κάνουμε πολλά πράγματα. Επίσης ήθελα να πω ότι άμα σας αρέσει το content που θα κάνω, το περιεχόμενο που θα ανεβάζω για τα βιντεάκια μου, άμα σας αρέσει βάλτε ένα like και ένα subscribe. Θα με βοηθούσε πάρα πολύ αυτό για πρώτους μου subscribers. Να μην πολυλογώ, πάμε σε ένα μάτς κατευθείαν. Λοιπόν, μπήκαμε με αυτόν εδώ μπρο, φαίνεται καλός, θέλει construction ο τύπος. Μπήκαμε station, δεν μου πολύ αρέσει, αλλά... Λοιπόν, πάμε να δούμε. Πού βρίσκεται ο τύπος? Αρχώνομαι λίγο τώρα γιατί αυτός φαίνεται λίγο καλός. Ανάτος μπρο. Δεν παίζει. Και μια χαρά άμα δεν παίζει. Άμα δεν παίζει χαλαρά. Μια χαρά άμα δεν παίζει μπρο. Όχι, τώρα παίζει νομίζω. Όχι, δεν παίζει. Τι κάνει ο μπρο? Μάκης, αυτό ήταν free win, δεν ξέρω τι λέτε. Πεις μετράει για win, ναι, μετράει για win. Α, τώρα παίζει κανονικά μπρο. Μάλιστα. Μπρο μου. Oh shit. Μπρο έκανε flashbang και εκείνο. Πολύ καλός πιστεύω. Μπρο, νομίζω να είναι πολύ καλός για 119 level, μπρο. Μπρο μου, είσαι σίγουρος ότι είσαι level 19. Κάτσε μου φακά να headshot από τον τύπο. Πού έχει ήμουνα σίγουρος. Τον είδα στο... Τι κρόισερ είναι αυτό μπρο μου? Ήμουνα σίγουρα. Έχει σνάιπερ. Οπότε καταλαβαίνετε γιατί rage θα φάμε. Τον είδα από εκεί πέρα. Πριν. Πού είναι ο μπρο? Δεν θέλω να φάω headshot. Όπα! Τόσο σακί λίγο με το slide. Ωραία, match point. Μπρο, έχει αυτό το σκοτεινό skin και στο station δεν φαίνεται πολύ γιατί είναι ηλιοβασίλεμα. Knife. Τι λέει ο μπρο? Knife μπρο, μάλιστα. Πού είσαι ρε μπρο μου? Ρε μπρο, πού είναι ο τύπος? Πάμε. Μπρο, δεν παίζουμε hide and seek, δεν παίζουμε κρυφτό. Πού είναι ο τύπος, θα τελειώσω γύρω αγόρι μου.
Ναι, πάμε λίγο πρώτο μάτς. Ναι, εντάξει μπρο, δεν ήταν πολύ καλός. Δεν ήταν πολύ καλός για πρώτο game. Λοιπόν, πάμε ένα βίντεο τώρα. Πάμε ένα βίντεο. Πάμε. Ελάτε κάποιος. Άλλα πάμε αυτός. Λοιπόν, τι είναι Battleground. Τι, μάλιστα Αρίνα. Οκ, Αρίνα μπρο. Αρίνα δεν είναι μπρο, Αρίνα θα πάρουμε. Θα πάρω. Όπα. Μπρο, δεν είσαι αυτός. Πάει ο ένας. Πάμε λίγο. Η πρώτη, συγγνώμη. Γιατί δεν μου τυχαίνει αυτό το κόλπο. Όπα, αυτός είναι. What? Πάμε λίγο. Μπρο, δεν ξέρω τι γινότανε. Μπορεί να κάνω το περισσότερο damage. Πάμε λίγο, άλλο ένα. Είναι πολύ low. Μπρο, τι είναι αυτό το loadout, μάγκα μου. Πες. Οκ, δούλεψε για κάποιο λόγο, δεν ξέρω γιατί. Interesting loadout, my guy, but okay. Μπρο, οι τύποι απλά όχι shotgun ο τύπος. Πώς πέθανε. Πάει ένας. Μπρο, το shotgun, μα την Παναγία, βγάλ το shotgun. Μα την Παναγία, μπρο, βγάλ το shotgun. Είναι και οι δύο από controller, μπρο, γι' αυτό. Πάει ο ένας ήδη. Μπρο, πώς το κάνει ο τύπος. Πώς κουνιέται ρε. Έλα 69. Πίσω σου. Μέσα, εκεί. Τι κάνεις μπρο. Οκ, μπράβο, πάμε. Έχουμε πιθανότητα να τις κερδίσουμε, no joke, αλλά πρέπει να συγκεντρωθούμε. Λέει ότι ο μπρο πάει από εκεί, πάμε. Πάει αυτός. Ο άλλος πού είναι. Κάτσε, έχει shotgun και το shotgun κάνει πολύ damage. Έλα μπρο, ένα HP είσαι αγόρι μου. Κοίτα πως κουνιέται μπρο. Είναι το aim assist. Λοιπόν, όσοι δεν ξέρουν, τα controller έχουν aim assist. Και οι μπρο έχουν controller, οπότε έχουν βάλει το aim assist. Λοιπόν, πάμε να τελειώσουμε το γύρο μπρο. Χαλαρά. Μάγκες, ελπίζω αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Και άμα σας άρεσε, ρίξτε ένα like, κάντε ένα like και subscribe. Για να μην έχετε να κάνετε κι εσείς με αυτούς τους άχρηστους εδώ πέρα που παίζουμε. Βλέπετε, κερδίσαμε. Πάμε λίγο.